Νιώσαμε ότι κάτι μας κρύβουν. Ζήτησα επίμονα να δω το σώμα του γιού μου του Κυπριανού. Ως απάντηση μου έφεραν την αραβώναν και το σταυρόν του, λέγοντάς μου ότι τον ίδιο δεν μπορώ να τον δω. Στην επιμονή μου έλαβα την απάντηση ότι έχουν εντολές από πάνω να μην δει κανένας κανέναν. Στην ερώτησή μου γιατί να μην μπορώ να δω το γιο μου και ποιος είναι αυτός που έδωσε τη διαταγή, μου απάντησαν ότι είναι από πολύ ψηλά που δόθηκε η εντολή και να μην επιμένω. Αντί άλλης απάντησής μου πήρα δείγμα DNA για να κάνουν ταυτοποίηση. Κάποια στιγμή μου τον έδωσαν των Κυπριανών με τη συμβουλή, παύλαν εντολή, να μην ανοίξω το φέρετρον, γιατί μέσα θα αντικρίζα ένα αποτρόπαιον θέαμα. Στη μέση του δρόμου Λάρισσας Θεσσαλονίκης όμως σταμάτησα, δεν άντεχα άλλον, για να ανοίξω επιτέλους την κάσα και τον άϊλον των μαύρων που τον είχα μέσα γυμνών. Αυτό που αντίκρισα, όσο και να σας φαίνεται αλόκοτο, μου έδωσε χαράν. Ήταν ο Κυπριανός μου, με ηλαρόν πρόσωπο χτυπημένο με εγκάβματα, αλλά ακέραιος. Πήρα ανάσα, δόξασα τον Θεόν, μέσα στη μεγάλη τραγωδία, το πρόσωπο του Κυπριανού ως μια μεγάλη αχτίνα φωτός μαλάκωσε τη μαυρισμένη μου ψυχή. Τον έφερα στο σπίτι μου, τον περιποιήθηκα, μετρώντας τις πληγές και τα εγκάβματά του. Παρόλη την έγνοια μου για τις ψυχούλες που έφυγα στα Τέμπη, και είμαι βέβαιος ότι, όπως σας είπα, δεν ήταν μόνο 57, αλλά πολύ περισσότερες, αυτόν το λέω γιατί άνθρωποι που μπαινόβγαιναν στη Λάρισα, στο χώρο του δυστυχήματος των νοσοκομείων και σε όλη αυτή την κατάσταση μας έλεγαν ότι είναι πολλοί ακόμη που έχουν να ταυτοποιηθούν, αλλά η κατάσταση ήταν δύσκολη. Και ξαφνικά ακούμε την επομένη ότι ταυτοποιήθηκαν, λέει, 57 και τέλος. Οι υπόλοιποι πού πήγαν, αδερφοί μου? Αδέρφια μου, με την αυταπάρνηση που έχετε και βγήκετε στους δρόμους για να τιμήσετε τη μνήμη των ανθρώπων που έφυγαν στα Τέμπη, και ευχαριστούμε πολύ για αυτόν, και να σπρώξετε και εσείς προς τον επαναπροσανατολισμό της όλης κοινωνίας μας, προς το φωτεινό δρόμο της αλήθειας. Σας ζητώ να απαιτήσουμε όλοι. Πρώτον, να δοθεί ο χρόνος που χρειάζεται για να γίνει μια δίκαιη δίκη, χωρίς να πιέζονται οι λειτουργοί της δικαιοσύνης και στο τέλος να βγάλουν βεβαιασμένα συμπεράσματα. Δεύτερον, να πάρθουν υπεύθυνες μαρτυρίες από αυτόπτες μάρτυρες του δυστυχήματος που είδαν, άκουσαν, ως φράνθηκαν και βίωσαν τα γεγονότα. Εγώ μένω έκπληκτος για αυτά που ακούω από μαρτυρίες. Γιατί να μην μπουν στη δικογραφία όλα αυτά? Το τρίτον, να δοθεί άδεια να αποκαλυφθούν οι τηλεφωνικές συνομιλίες και το οπτικοακουστικό υλικών όλων όσων εμπλέκονται στην υπόθεση των Τεμπών, από τον Πρωθυπουργό της Ελλάδας μέχρι και τον τελευταίο επιβάτη ή εργαζόμενων στο ξεμπάζωμα και τον μπάζωμα του χώρου. Τέταρτον, θέλουμε επιτέλους να μάθουμε τι κουβαλούσε το εμπορικό τρένο και προκάλεσε την πυρόσφαιρα και την κόλαση που μπήκαν μέσα και αφαιρέθηκε η ζωή τόσων ανθρώπων και τραυμάτισε τόσους άλλους, και να δοθούν ερμηνείες για τις αναθυμιάσεις που προκλήθηκαν από τα έφλεκτα υλικά. Πέμπτον,
να επιτραπεί σε όσους γονείς θέλουν να κάνουν εκταφή των νεκρών τους, ώστε να γίνει σωστή η όλη διαδικασία και να ησυχάσουν και αυτοί έστω σε αυτόν το σημείο. Έκτον, να διορθωθεί πάρα αυτά η τηλεδιοίκηση και φωτοσήμανση των τρένων και ανεξάρτητοι ελεγχτές να μας διαβεβαιώσουν ότι έστω και τώρα αυτοί που ταξιδεύουν με το τρένο είναι ασφαλείς. Έβδομον, να φανερωθεί η αλήθεια για το τι απέγιναν τα κονδύλια που δόθηκαν στην Ελλάδα για τη διόρθωση του σιδηροδρόμου τα τελευταία 20 χρόνια. Τέλος, αδερφοί μου, θέλω να σας παρακαλέσω να μην χρωματίσετε την εκδήλωσή μας με κομματικά χρώματα και άλλες σκοπιμότητες. Το μόνο που ζητούμε είναι το δυστύχημα των δεμπών να οδηγήσει σε έναν προβληματισμό που θα ανεβάσει ποιοτικά τη ζωή που ζούμε και τη ζωή που θα παραδώσουμε στα δικά μας παιδιά. Να μπορεί επιτέλους ξανά ο νέος να ονειρευτεί έναν κόσμο που θα μπορεί να ζήσει και να φτιάξει το μέλλον του με ασφάλεια, έχοντας και τα αναγκαία για τη ζωή. Να μπορεί ο πολίτης να εμπιστεύεται τους ανθρώπους που τον διοικούν και να τους νιώθει ως βράχους που μπορεί να ακουμπήσει επάνω τους και όχι ως κινούμενη άμμος. Το τελευταίο και πιο σημαντικό, να γίνουν τέτοιες αλλαγές ώστε να μπορούμε να εμπιστευτούμε τη δικαιοσύνη η οποία θα αποδοθεί αμερόληπτα και ανεξάρτητα. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία τους η μνήμη. Διευχών των Αγίων